Μαγειρεύει. Σήμερα ο παππούς θα κάνει φλαόζικο με ζαχαρούχο γάλα. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Όπως λέει και η παροιμία, κάθε πράγμα στον καιρό του. Έτσι τώρα είναι και ο καιρός της φράουλας. Νομίζω πως στους πιο πολλούς από εμάς αρέσουν οι φράουλες και έτσι θα σας φτιάξω σήμερα και ένα γλυκάκι. Το γλυκό που θα σας φτιάξω το είδα σε ένα ξένο κανάλι και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ το αντέγραψα και σας το παρουσιάζω. Σχετικά εύκολο είναι, εντάξει, αλλά δεν είναι με δύο υλικά. Με δύο υλικά είναι παίρνουμε τις φράουλες, τις βουτάμε στη ζάχαρη και τις τρώμε. Εδώ τώρα σας τα έχω κατά ομάδες χωρισμένα τα υλικά. Εντάξει, λεμόνι λίγο θα χρειαστούμε, όχι ολόκληρο. Νερό και ζάχαρη για να κάνουμε το σιρόπι. Θα φτιάξουμε και μια ωραία κρέμα με ζαχαρούχο γάλα και θα χρειαστούμε επιπλέον νησεστέ ή corn flour, νεράκι και λίγο εκχύλισμα βανίλιας ή κάποιο άλλο άρωμα βανίλιας που έχετε. Την κρέμα του ζαχαρούχου θα την αραιώσουμε εν μέρη με φυτική σαντιγί. Έχω εδώ πέρα την σκόνη και φρέσκο γάλα. Είναι ακριβώς η ίδια με την καρνίγιό της. Και φυσικά θα χρειαστούμε 2 παντεσπάνια. Εγώ πήρα έτοιμα. Δεν θα μπω τώρα στον κόπο να φτιάξω δικά μου. Μια χαρά είναι και τα έτοιμα. Και φυσικά φράουλες. Αυτά λοιπόν είναι τα υλικά τα οποία θα βρείτε και στην περιγραφή του βίντεο και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ρίξουμε το νερό και τη ζάχαρη σε ένα κατσαρολάκι για να κάνουμε το σιρόπι. Νερό και ζάχαρη ίσα μέρη. 1 ποτήρι νερό, 1 ποτήρι ζάχαρη. 2 ποτήρια νερό, 2 ποτήρια ζάχαρη. Θα το βάλουμε σε μέτρια φωτιά ώσπου να λιώσει η ζάχαρη. Θα προσθέσουμε λίγο χυμό λεμονιού, περίπου μια κουταλιά της σούπας και θα ρίξουμε και το λεμόνι μέσα να αρωματίσει το σιρόπι. Αφού διαλυθεί καλά η ζάχαρη και γίνει διάφανο το σιρόπι, θα ανεβάσουμε τη θερμοκρασία και από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει θα βράσουμε για 5 λεπτά με το ρολόι. Στο σημείο αυτό κλείνουμε για λίγο το μάτι. Θα μεταφέρω τώρα το περισσότερο από το σιρόπι σε άλλο σκεύος να κρυώνει και θα αφήσω μέσα μόνο αυτό το λίγο, το οποίο θα το βράσω περισσότερο για να δέσει. Το θέλω δεμένο για το τέλος, για το γαρνίρισμα. Αυτό πάει στην άκρη να κρυώνει. Εδώ ξανανάβω. Θα το βράσω για 3-4 λεπτά ακόμη να δέσει καλά το σιρόπι. Έβρασε επιπλέον 4-5 λεπτά μετά που αφαίρεσα το πρώτο. Το αφήνουμε για αυτό στην άκρη να κρυώσει. Θα ρίξουμε στο ζαχαρούχο γάλα 1 κουταλάκι το πολύ 2 του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας. Θα προσθέσουμε και τον νησεστέ στο ζαχαρούχο γάλα και θα τα ανακατέψουμε να ομογενοποιηθούν. Να γίνει λίο. Έτσι. Ωραία. Σε δεύτερο κατσαρολάκι θα ρίξουμε το νερό, κρύο, και θα προσθέσουμε το ζαχαρούχο γάλα μαζί με τον νησεστέ και τη βανίλια. Θα το ανακατέψω να διαλυθεί το ζαχαρούχο γάλα μέσα στο νερό. Θα το βάλουμε να βράσει. Θα το βράσουμε ώσπου να πήξει, ώσπου να γίνει κρέμα. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε τώρα είναι να δοκιμάσουμε πως είναι στη ζάχαρη. Αν το θέλετε πιο γλυκό προσθέστε τώρα ζάχαρη. Θα το φέρουμε σε βρασμό ανακατεύοντας συνεχώς. Ανακατεύουμε συνεχώς τώρα που πάει να πήξει για να μην μας βολιάσει. Και μόλις σκάσουν οι πρώτες φουσκάλες το κατεβάζουμε, είναι έτοιμο. Εκεί είμαστε. Τέλος. Θα βιάσουμε την κρέμα σε ένα μπολ
Για να μην μας κάνει κρούστα όσο κρυώνει, θα τη σκεπάσουμε με μεμβράνη διάφανη πάνω στην κρέμα. Τώρα μπορεί να κρυώσει με την ησυχία της. Θα βάλουμε το γάλα σε ένα σκεύος κατά προτίμηση ψηλό και θα ρίξουμε μέσα τη σκόνη της φυτικής σαντιγί. Θα το ανακατέψουμε λιγάκι έτσι χωρίς να το βάλουμε μπρος για να μην σηκώσει σκόνη. Σε σιγανή σκάλα πρώτα. Και αφού έχει αφομοιωθεί θα το χτυπήσουμε ώσπου να γίνει σφιχτή σαντιγί. Στη δυνατή σκάλα πλέον. Έτσι, σφιχτή. Θα πάρετε το τσέρκι από τη φόρμα του κέικ, αναλόγως πόσο μεγάλο το θέλετε. Αυτό εδώ είναι 20, οπότε το παντεσπάνι μου είναι μεγάλο, άρα θα το κόψω τώρα. Θα το κόψω στο μέγεθος που το θέλω. Θα τοποθετήσουμε το παντεσπάνι επάνω στο δίσκο ή στο πιάτο στο οποίο τελικά θα σερβίρουμε το γλυκό μας. Δεν πρόκειται να μπει στο φούρνο, οπότε δεν παίζει και ρόλο. Λοιπόν, θα του βάλουμε τώρα περιμετρικά ένα διάφανο πλαστικό κολάρο. Αυτό θα το βρείτε στο ζαχαροπλαστείο σας. Αν ζητήσετε θα σας δώσουν σίγουρα κάνα μέτρο, μισό μέτρο. Λοιπόν, αυτό τώρα θα το βάλουμε εδώ στη θέση του και θα κλείσουμε το τσέρκι. Έτσι ακριβώς. Τώρα θα ρίξω από πάνω λίγο σιρόπι για να μην είναι τελείως στεγνό, έτσι λίγο να το σιροπιάσουμε. Όχι πολλά πράγματα, να μην μας γίνει και πολύ υγρό. Λοιπόν, το αφήνουμε για λίγο στην άκρη. Αυτή είναι η κρέμα που κάναμε με το ζαχαρούχο, η οποία για αυτή τώρα έχει κρυώσει. Δεν είναι παγωμένη, αλλά είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Θα την αραιώσουμε λιγάκι με την κρέμα σαντιγί. Θα την αφρατέψουμε. Μια χαρά. Πάει για τη συνάκρη. Θα πάρουμε τώρα το παντεσπάνι μας και τώρα θέλουμε φράουλες, τις οποίες έχουμε πλύνει και έχουμε κόψει τα πράσινα φυλαράκια. Θα τις κόψουμε στη μέση. Θα τις παίρνουμε τώρα όπως είναι μισές και θα τις κολλάμε επάνω στο τείχομα. Κοιτάω να πάρω λίγο ομοιόμορφες σε μέγεθος, γιατί αυτές μετά θα φαίνονται. Ωραία, το κλείσαμε. Τώρα θέλουμε σαντιγί. Θα πάρουμε τώρα σαντιγί και θα τις περάσουμε ένα στρώμα για να κολλήσουν οι φράουλες στο τείχομα. Θα ρίξουμε τώρα λιγάκι από την κρέμα που φτιάξαμε. Έτσι. Και τώρα φράουλες. Φράουλες μπόλικες. Ολόκληρες όπως είναι. Δεν τις κόβεται καθόλου. Έτσι. Μπόλικες. Πάλι λιγάκι από την κρέμα. Γύρω σαντιγί.
Και τώρα θα βάλω από πάνω ένα δεύτερο παντεσπάνι. Θα το βάλω τώρα αυτό ακριβώς από πάνω, να καθίσει εκεί έτσι ωραία. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Θα το μουσκέψω και αυτό λιγάκι με το σιρόπι. Το σιρόπι που θα μείνει το βάζετε σε ένα γυάλινο βάζο και το διατηρείτε στο ψυγείο για την επόμενη φορά. Δεν παθαίνει τίποτα. Τώρα θα βάλουμε μόνο σαντιγί. Εδώ μία στρώση. Θα το ισιώσουμε λιγάκι με ένα μακρύ μαχαίρι. Θα πάρουμε τώρα μια καλή κουταλιά από την κρέμα που έχουμε, το μείγμα ζαχαρούχο με σαντιγί, θα τη ρίξουμε στη μέση. Θα την απλώσουμε λιγάκι, όχι σε όλη την επιφάνεια. Θα κάνουμε ένα δεύτερο μικρό κύκλο, περίπου τόσο. Μπορούμε να βάλουμε λίγο ακόμη, εδώ έτσι. Και τώρα θα το στολίσουμε λιγάκι με μερικές φραουλίτσες από πάνω και τίποτε άλλο, οι οποίες θα μπουν εδώ. Τέλος, αυτό τώρα θα μπει στο ψυγείο για 2-3 ώρες και μετά θα είμαστε σε θέση να το κόψουμε. Εδώ περίσσεψε λίγη κρέμα, όπως και περισσέψανε τα στεφάνια από τα παντεσπάνια που έκοψα, οπότε για να μην πάνε χαμένα θα τα ρίξω μέσα στην κρεμούλα που είναι φανταστική. Θα ρίξουμε από πάνω και λίγο σιροπάκι. Θα κόψουμε τώρα και φράουλες στα 4, τέλος πάνω σε μικρά κομμάτια. Έτσι. Θα το ανακατέψουμε καλά. Και για να του δώσουμε και μία διαφορετική νότα, θα ρίξουμε μέσα και λίγα φιλαράκια βασιλικού. Έτσι. Θα πάρουμε τώρα φραουλίτσες και θα τις κόψουμε σε λεπτές φέτες. Έτσι. Έτσι. Θα πάρουμε ένα μπολάκι, θα στρώσουμε κάτω διάφανη μεμβράνη και τώρα θα πάρουμε τις φραουλίτσες που κόψαμε σε λεπτές φετούλες και θα τις βάλουμε εδώ μέσα. Αυτό τώρα θα το γεμίσουμε με το ωραίο το μείγμα που φτιάξαμε εδώ με τα περισσεύματα. Έτσι ακριβώς. Και θα το βάλουμε στο ψυγείο μαζί με το άλλο. Και μετά που θα δοκιμάσουμε ή αύριο θα δούμε ποιο είναι το καλύτερο. Άλλο ένα θα κάνω. Το γλυκό το άφησα για 4 ώρες στο ψυγείο. Τώρα πιστεύω πως πρέπει να είναι εντάξει. Πάμε να
Κάνουμε τώρα τις τελευταίες πινελιές πριν το κόψουμε. Εδώ έχω το σιρόπι, το οποίο έβρασε περισσότερο από ότι το σιρόπι που ρίξαμε στο παντεσπάνι. Οπότε βλέπετε, αυτό εδώ είναι πολύ πιο δεμένο. Θα το βάλω σε ένα σακουλάκι. Θα κόψουμε λιγάκι την άκρη, να κάνουμε μια τρυπούλα. Νομίζω πως αυτό φτάνει. Θα πάρουμε τώρα ζάχαρη άχνη. Και θα το πασπαλίσουμε. Και είμαστε τώρα έτοιμοι. Οπ. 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 Πω, τι βλέπω. Πώς σας φαίνεται? Για να δούμε τι έγιναν και τα άλλα δύο που φτιάξαμε με τα περισσεύματα. Για πάμε να δούμε. Οπ. Πω. Για να αφαιρέσουμε το κολάρο. Για να το αφαιρέσουμε, να δούμε τι έγινε. Όπα. Λογικά τώρα πρέπει να το κόψουμε, να δούμε τι έγινε μέσα. Για να δούμε τι θα γίνει. Για να βγάλουμε έτσι ένα κομματάκι της προκοπής. Όπο, ένα κομματάκι special. Από πού να ξεκινήσεις? Φανταστική γεύση, τέλεια. Γλυκύτατες οι φράουλες, απαλή η κρέμα με γεύση βανίλιας. Τέλειο. Να το φτιάξετε οπωσδήποτε. Για να δοκιμάσουμε και το άλλο με τα απομεινάρια. Λοιπόν, η γεύση είναι ακριβώς η ίδια, με τη μόνη διαφορά ότι έχει ένα απαλό άρωμα βασιλικού που του δίνει μια ιδιαίτερη νότα στη γεύση. Βλέπετε, τίποτα δεν πάει χαμένο. Να είστε καλά φίλοι μου. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.